Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Αν δεν έχεις κάνει, πάτησε το κουδουνάκι που λέει στο σημείο για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια θα είναι η ιστορία. Για να δούμε ποια θα είναι. 5 κύπελα. Μάλιστα. Εδώ έχουμε μια πολύ βαριά ενέργεια, ένα πένθος έχουμε εδώ. Λυπόμαστε, υπάρχει μια λύπη, μια στεναχώρια, εστιάζεστε πάρα πολύ στο παρελθόν, η απογοήτευση υπάρχει για όλα όσα έχουν χαθεί στη ζωή σας και περισσότερο εστιάζεστε στα λάθη που μπορεί να κάνατε εσείς. Βέβαια, μέσα σας υπάρχει μια ελπίδα, υπενθυμίζετε ή προσπαθείτε να υπενθυμίσετε στο μυαλό σας ότι δεν χάθηκαν όλα. Εδώ δείχνει ότι έχετε λίγο θυμό, λίγο μια κατάσταση πόνου, που ξέρεις τώρα όταν υπάρχει το πένθος που λέμε, φαίνεται ξεκάθαρα εδώ, υπάρχουν και τα διάφορα στάδια. Βλέπεις εδώ τις σκούπες τις όρθιες, βλέπεις τις σκούπες που έχεις δώσει τις ευκαιρίες. Τέλος πάντων υπάρχει μια απογοήτευση, μια απώλεια, μια μετάνοια, κάποιος μετανιώνει. Για να δούμε. Ποιος θα μετανιώσει, και εσείς και το άλλο άτομο, για να δούμε. Μπορεί να μετανιώσατε και οι δύο για τα λάθη που κάνατε. Έλα ρε εσύ, τι δείχνει εδώ χαμός. Δύσκολες κάρτες βγάλατε. Δείχνει ότι και οι δυο σας υποφέρετε πάρα πολύ. Μεγάλη απώλεια και με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων προσπαθείτε και οι δύο να βρείτε μία λύση. Το σκέφτεστε από εδώ, το μελετάτε από εκεί. Βέβαια υπάρχει μια μεγάλη στασιμότητα, μεγάλη περίοδος στασιμότητας, ο κρεμασμένος. Τώρα λοιπόν αυτό βγαίνει εδώ, ότι αναγνωρίζετε τις ευθύνες σας, όμως η κατανόηση για αυτή την ιστορία έπρεπε να γίνει, δηλαδή τώρα κατανοείτε ότι ορισμένα πράγματα είναι γραμμένα στους κύκλους μας, στους κύκλους της ζωής μας. Αυτό έχει συμβεί εδώ και προσπαθείτε με έναν τρόπο να σκεφτείτε τι θα κάνετε. Με τον υπότι νερού δείχνει το άτομο που σε ενδιαφέρει ότι σε σκέφτεται πάρα πολύ. Τον έχει πιάσει και λίγο ρομαντική ενέργεια αυτή τη στιγμή. Θέλει να σου προσφέρει την καρδιά του μέσα από προτάσεις, μέσα από ευκαιρίες, μέσα από προσκλήσεις. Μάλιστα, για να δούμε. Τι θα δούμε άλλο. Λοιπόν, 9 πεντάκτηνα. Δείχνει λοιπόν ότι και εσείς, ιδιαίτερα το αγόρι δείχνει εδώ, συνήθως στις τράπουλες είναι ένα κορίτσι εδώ, όμως σε αυτή την τράπουλα δείχνει ένα αγόρι. Άρα τι μας λέει αυτό το αγόρι? Ότι τώρα βρίσκεται σε μια φάση που έχει αυτονομία. Άρα μας λέει με λίγα λόγια ότι στο παρελθόν δεν μπορούσατε να είστε μαζί γιατί δεν ήταν αυτόνομο αυτό το άτομο. Ανεξαρτοποιείται λοιπόν από μια κατάσταση και οδεύει προς την επιτυχία που είστε εσείς. Επίσης μας λέει και για μια αυτάρκεια. Άρα δείχνει αυτό το άτομο ότι έχει κάπως καλά τα οικονομικά του. Βγαίνει και ο αυτοκράτορας καταπληκτικά. Δουλεύει λοιπόν πάρα πολύ τον εαυτό του πέρα από εμάς. Δουλεύει πάρα πολύ τον εαυτό του λοιπόν, έχει μια εξουσία εδώ, οικονομική, κρέμονται κάποια άτομα οικονομικά από αυτόν, γι' αυτό και αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι στο παρελθόν δεν είχε αυτή την αυτάρκεια, μόνος του αυτάρκεια είχε, αλλά δεν είχε ανεξαρτησία στην ουσία, έπρεπε να μας πει. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή λοιπόν οργανώνεται, βάζει κανόνες και τα άτομα που έχουν κάποιο θέμα μέσα, αν είναι άτομα, πειθαρχούν λοιπόν και αναλαμβάνει ο αυτοκράτορας την ευθύνη και καθοδηγεί όλο τον κόσμο γύρω του για να δημιουργήσουν γερά θεμέλια για το μέλλον σας.
Ακλόνητη η στάση του λοιπόν σε ό,τι αφορά εσάς. Θέλει να είστε μαζί πάση θυσία. Γιατί όμως, γιατί νιώθει πάρα πολλές ενοχές εδώ. Μιλάμε, γίνεται ένας χαμός, πετάγεται στον ύπνο του, δύσκολη τράπουλα, της δείχνει τις εικόνες αρκετά σκληρές, αλλά δεν πειράζει, έτσι είναι και το συναίσθημα τους ή άλλους αυτού του ανθρώπου. Εννέα ξέφη, δύο δημόσια ενέργεια. Βασανίζεται πολύ, έχει δύο σκέψεις. Μία του πλευρά βασανίζεται πάρα πολύ για αυτά που έκανε και νιώθει τύψεις και η άλλη του πλευρά προσπαθεί να οργανώσει τον εγκέφαλό του αυτός ο άνθρωπος για να βρει λύσεις. Βέβαια όταν είναι σε μια τέτοια σύγχυση οι λύσεις δεν βρίσκονται τόσο εύκολα, αλλά το θέμα είναι ότι έχει πολλές φοβίες και μερικές φορές παραλύει το μυαλό του από τις σκέψεις αυτές. 10 πεντάκτηνα, δες τώρα πόσο μεγάλη εναλλαγή έχουν οι κάρτες. Όπως σου είπα, αυτός ο άνθρωπος είναι αυτοκράτορας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχει κάποια μέλη οικογένειας. Δεν ξέρω αν ήσασταν μαζί, αν είχατε οικογένεια. Δεν ξέρω εδώ αν είχε παιδιά τα οποία είναι παντρεμένα, εγγόνια και όλα αυτά. Έχουμε και μία τέτοια εκδοχή. Δεν ξέρω ένα φιλικό πρόσωπο εδώ που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο και για τους δυο σας. Γενικά δείχνει ότι έχει πάρα πολλά άτομα που περιμένουν από αυτόν και αυτή την ιστορία τη βγάζει εδώ και πάρα πολύ καιρό, από όσο θυμάμαι λίγο. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν είχαν μία σιγουριά, αυτός νόμιζε ότι τους έχει υπό έλεγχο, στην ουσία όμως τον είχαν αυτοί υπό έλεγχο. Και τώρα που χρειάστηκε να πάρει κάποιες αποφάσεις για σας, φανερώθηκε ότι δίπλα του δεν σας θέλανε. Ειδικά ένα παιδί που δείχνει εδώ πέρα πολύ ανώριμο. Αυτό το παιδί δείχνει να έχει και μία σύντροφο, σύζυγο. Τέλος πάντων δεν σας θέλανε μέσα στην εικόνα του σπιτιού. Δηλαδή άμα βγαίνατε μια φωτογραφία οικογένεια, εσείς θα ήσασταν απ' έξω, δεν θέλανε να είστε μέσα στο ίδιο κάδρο. Τέλος πάντων, λόγω χρημάτων, έτσι. Όμως με τον βασιλιά νερού, αυτός ο άνθρωπος έχει συναισθήματα για σένα και νιώθει, όπως είπαμε, νιώθει ενοχές που ίσως δεν μπορούσε να κάνει στο παρελθόν περισσότερα πράγματα για εσάς. Το συναίσθημα είναι απίστευτο, δηλαδή ρέει και τι είπαμε κάνει ο βασιλιάς νερού, συμβουλεύεται. Εδώ με κάποιον τρόπο συμβουλεύτηκε φιλικά πρόσωπα, επαγγελματίες, δηλαδή κάποιον ψυχολόγο ας πούμε. Υπήρχε μια συμβουλή εδώ. Να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, ήθελε να τα ξεκαθαρίσει όλα και έχει επέλθει ένας κύκλος, ένας καρμικός κύκλος. Μπορεί να λείπει και ένα χρόνο αυτός εδώ. Στην κυριολεξία ένα χρόνο, δηλαδή να συμπληρώνει τώρα τον ένα χρόνο. Κάτσε λίγο. Οκ. Και με τον ήλιο ήρθε η στιγμή να τα ξεκαθαρίσει λίγο τα πράγματα και να σου πει ότι τα πάντα είναι εφικτά τώρα εδώ, κατάλαβες. Ναι. Ναι. Αρχίζει μέσα του και νιώθει καθαρός, δηλαδή θέλει να σου πει κάποιες αλήθειες, αλλά θέλει να στις πει και γιατί όμως, με ποιον τρόπο, ότι έχει ανακαλύψει την καθαρότητα της κατάστασης όλης, της δικιάς σας. Δηλαδή, λέει τώρα ότι έχει την αίσθηση ότι όλα είναι εφικτά, στο παρελθόν δεν ήταν. Υπήρχαν πολλά ζόρια, δεν ήταν μόνο πρόσωπα, ήταν ίσως και άλλα πράγματα, δεν είναι μόνο πρόσωπα εδώ. Υπήρχε και κάτι άλλο. Εδώ λοιπόν δείχνει όμως, ξαναλέω ότι τώρα απελευθερώνεται από αυτά τα εμπόδια και δείχνει ότι όλα είναι εφικτά και τα βλέπει όλα φωτεινά μπροστά του αυτό το πρόσωπο. Δηλαδή τώρα έχει μια ενέργεια πολύ καλή. Γιατί είπαμε ότι τον έπιασε αυτό η αλήθεια και το ζήτημα ότι φεύγει το εγώ. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Γίνεται πιο αισιόδοξο αυτό το άτομο σε σχέση με εσάς. Υπάρχει εγκράτεια εδώ λοιπόν, μια ενέργεια θεραπείας, ενέργεια του τοξότη, εγκράτεια,
Αυτός ο άνθρωπος λέει στο παρελθόν έφτανε τα πράγματα στα άκρα, αλλά με την κακή ενέργεια. Δηλαδή είπε λόγια τα οποία έχει μετανιώσει πάρα πολύ. Έκανε κάποια συζήτηση ακραία μαζί σου, μια συζήτηση που ίσως τη θυμάσαι ακόμα εσύ, με πολύ σκληρά λόγια και είχε ξεφύγει από τον κύκλο. Επίσης μας λέει ότι δεν πρέπει να είχε πάρα πολλές εμπειρίες με γυναίκες αυτός από την άλλη. Αλλά κάπως ένιωσε πολύ σπουδαία όταν είχε κάνει κάτι μαζί σου και οπότε κάπως το πήρε λίγο επάνω του. Γι' αυτό μίλησε για το εγώ. Ε, Αυτός ο άνθρωπος φοβάται ότι μπορεί να έπαιζες κάποιο παιχνίδι εσύ φοβάσαι μήπως έπαιζε κάποιο παιχνίδι αυτός. Γενικά υπήρχαν παιχνίδια εδώ. Κάτι συνέβαινε, χάθηκε το μέτρο στην ουσία. Και εσύ ίσως έχασες την υπομονή σου στο παρελθόν. Γενικά όμως, ξαναλέω, μπορεί επίσης να μην μπορούσατε να κάνετε παιδί, να έπρεπε να γίνει μια θεραπεία σε αυτό επάνω. Μια εγκυμοσύνη να έπαιξε ρόλο επίσης. Να ζητάτε να κάνετε παιδί με αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ δείχνει τρεις γυναίκες, δείχνει τρεις χαρακτήρες γυναικών που πέρασες πάρα πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Λοιπόν, τι άλλο. Υπότις πεντάκτηνων. Τα χρήματα λοιπόν είναι ένας λόγος που καθυστερούσαν αυτόν τον άνθρωπο να έρθει κοντά σου, βλέπεις. Γι' αυτό νιώθει ενοχές, γιατί βλέπεις εδώ το διαβολάκι, έβαλε τα χρήματα πάνω από σένα. Ή τέλος πάντων αυτά τα άτομα, αυτό που σου είπα πριν, εδώ βλέπεις, τα 10 πεντάκτηνα, η μοιρασιά, να σου το πω έτσι, η κληρονομικότητα, ποιος θα πάρει, τι θα πάρει εδώ. Βλέπεις, εδώ αυτόν τον άνθρωπο γύρω από τα αυτιά του, του λέγανε διάφορα για τα χρήματα. Θέλανε να νιώθουν σταθερότητα αυτά τα άτομα. Αυτό είναι το θέμα. Τέλος πάντων, αυτό πραγματικά τον κάνει να νιώθει πολλές ενοχές. 8 κύπελα. Τον λες αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολύ ανώριμο. Μας δείχνει ότι πραγματικά αυτός ο άνθρωπος είχε ζητήματα με την αγάπη, φοβόταν την αγάπη, μια δειλία έβγαλε προς τα εκεί στο παρελθόν. Και εκεί που είχατε τα πάντα μεταξύ σας, ξαφνικά άρχισε αυτό που είχατε να μην τον γεμίζει και έκανε μια επιλογή που δεν ξέρω αν ήταν συνειδητή. Όμως πήρε τα μαθήματά του. Αυτά τα 3,5 χρόνια που πέρασαν, 4 κοντεύουνε σύνολο, αυτός ο άνθρωπος παίρνει μαθήματα. Κάποιοι τα πήρανε, κάποιοι όχι. Ο συγκεκριμένος δείχνει ότι τα πήρε. Και αν θα έρθει, για όσους έρθει, θα είναι πάρα πολύ συνειδητοποιημένο, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν συνειδητοποιημένα αυτά που έκανε. Απλά είχε 5 επιθυμίες που δεν ήξερε τι του γινόταν αυτόν του ανθρώπου. Και έτσι πως τα κάνανε οι άλλοι στη ζωή του, τον θέλανε πάντα να κρέμεται από αυτούς. Αυτός κρεμόταν από εσάς. Με ποια έννοια τώρα, ότι ρε παιδί μου ότι θα τον νοιαστείτε, θα το φροντίσετε και όλα αυτά, και οι άλλοι τον θέλανε με έναν τρόπο να κρέμεται από αυτούς. 7 ράβδι, το παλεύετε εσείς, το παλέψατε πολύ εδώ. Βέβαια, όπως βλέπεις, τα εμπόδια πολύ μεγάλα. Αλλά δεν τα παρατήσατε ποτέ, γιατί 7 ράβδι έχουν να κάνουν με το λιοντάρι, που διανύουμε τώρα τον ενεργειακό τους μήνα, το γενέθλιο μήνα τους. Δεν τα παρατήσατε ποτέ εσείς. Εσείς είναι σαν να σας λένε φέρτε εμπόδια και λες εσύ εγώ θα τα φάω τα εμπόδια. Με εμπόδια ασχολείσαι, με δειξότες, όλη τη ζωή δειξότες, τίποτα σωστά. Αλλά το θάρρος δεν σου φύγε ποτέ. Έχεις αποδεχτεί ότι εσύ ήρθες στη ζωή του να παλέψεις για αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, το κατάλαβες αυτό το πράγμα, ότι εσύ είναι αυτός ο ρόλος σου. Εγώ θα παλέψω εδώ πέρα, το ξέρεις. Οκ. Κάποιες φορές τα εμπόδια ήταν πολύ μεγάλα, πάρα πολύ μεγάλα, αλλά και να πέφτεις, να είσαι κουρασμένη πάρα πολύ, αλλά τελικά το θάρρος ήταν περισσότερο από τα εμπόδια, οπότε και η επιμονή σε όλες τις προκλήσεις. Η αντοχή σου τώρα είναι τεράστια και είσαι στο τελευταίο εμπόδιο. Εντάξει, έχουμε πει, η 7 ράβδη είναι κάποια που θα φτάσει μέχρι το τέλος. Θα παλέψει μέχρι το τέλος και θα κερδίσει. Για να δούμε τι άλλο λέει.
Η πλευρά του αγοριού μας λέει ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσει, να τα ισορροπήσει. Στο παρελθόν μιλάμε τώρα για πάρα πολύ παιχνίδι, αλλά βλέπεις αυτή η κύκλη εδώ, το άπειρο, το βλέπεις πως σχηματίζεται. Μπορεί να παρέπει αυτό το πρόσωπο, αλλά τώρα του ζητάει το σύμπαν και να οριμάσει, να εκπαιδευτεί με τα 9 πεντάκτηνα και να τα ξεκαθαρίσει με τον ήλιο, γιατί δεν θα του επιτρέψει το σύμπαν να ξαναέρθει με έναν ίδιο τρόπο σε σένα. Με τα 2 πεντάκτηνα λοιπόν, το 22 δεν ξέρω αν έχει κάποιο ρόλο στη ζωή σου, διαχειρίζεται τις ευθύνες για να φέρει, είπαμε, την ισορροπία. Εδώ υπάρχει, έπρεπε να προσαρμοστεί σε κάποια δεδομένα αυτός ο άνθρωπος και να πάρει τη διαχείριση για να έχει μια φυσική ροή η δική σας υπόθεση. Άρα έπρεπε να πάρει τη διαχείριση της ζωής του ή των οικονομικών του, τέλος πάντων όλα μαζί. Με τον Ιεροφάντη δείχνει φυσικά ότι η λύση είναι εκεί. Τι σημαίνει η λύση είναι με τον Ιεροφάντη? Σημαίνει ότι από τα πάρα πολλά λόγια που έχουν πει για εσάς εδώ και για τους δυο σας, η γλωσσοφαγιά είναι απίστευτη. Επίσης δεν θα μου έκανε εντύπωση αν έγιναν και πράγματα πάνω στη σχέση σας, δηλαδή να σας διάβασαν με αρνητική ενέργεια. Γιατί εδώ θα σου πω, βγήκε ένας κίνδυνος πολύ σοβαρός που όταν το είχατε, δηλαδή όταν τη ζούσατε αυτή την κατάσταση, σας φαινόταν αδιανόητο να θεραπευτεί αυτός ο κίνδυνος. Δηλαδή, γιατί σαν να είδατε τον άνθρωπό σας τελείως διαφορετικό από ό,τι τον ξέρατε. Οπότε λέτε πώς άλλαξε έτσι αυτός ο άνθρωπος και σαν να μην μπορούσατε να βρείτε λύσεις να τον αλλάξετε ξανά πίσω εσείς. Δηλαδή πιστεύατε ότι έχει μια δύναμη που έχει μόνο, αντλεί δύναμη μόνο για να σας βλάψει. Το βλέπατε δηλαδή ότι θέλει το κακό σας. Και κάποια λόγια που είπε άσχημα, εδώ λέει να μην τα πιστέψεις αυτά τα λόγια, να έχεις πίστη, να μην πιστέψεις τα λόγια που υπόθηκαν στο παρελθόν, τα άσχημα λόγια. Έτσι, μάλιστα, για να δούμε τι άλλο μας λέει. Κρίση. Ζητάει λοιπόν να απελευθερωθεί. Βλέπεις ότι δεν νιώθει καθόλου καλά, στο είπα πριν. Ζητάει με έναν τρόπο να φύγει το βάρος από πάνω του, γιατί λέει έχει καταλάβει το σκοπό του καρμικού σας. Γι' αυτό και νιώθει φυσικά τις τύψεις, έτσι, τα έχει καταλάβει όλα. Θέλει να το συγχωρέσεις, γιατί όταν θα το συγχωρέσεις, λέει, θα φύγει από πάνω του όλο αυτό το βάρος και θα απελευθερωθεί από τις ενοχές. Υπάρχει, καλά σου είπα, πετάγεται στον ύπνο του και αυτό δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Όταν πετάγεται φοβάται και με τον φόβο δεν τα έχει καλά αυτό. Σκέψου ότι είναι ένα μωρό παιδί και πετάγεται και φοβάται κάτι άγνωστο. Δεν ξέρει τι είναι αυτό που φοβάται. Απλά νιώθει μια σύγχυση, μια στεναχώρια, τύψεις, ενοχές, έρχεσαι συνέχεια στον ύπνο του. Θα μου πεις, κάποιοι μπορεί να πείτε καλά να πάθει. Όχι, δεν πάει έτσι. Τέλος πάντων, εδώ πέρα υπάρχουν συναισθήματα από αυτόν τον άνθρωπο που εδώ και καιρό τα κρύβει. 10 ξύφη, βλέπεις. Έρχεται να τελειώσει αυτό, γιατί λέει στο παρελθόν φέρθηκε σαν γελοτοποιός. Δηλαδή έκανε γελία πράγματα με 9 και 10 ξύφη. Σχεδόν σε όλα τα ανοίγματα τις βγάζει αυτές τις κάρτες. Έκανε πράγματα, λέει, που σε πρόδωσε, που ήταν γελία. Έφερε μια καταστροφή. Ο ήλιος χάθηκε από τη ζωή του, ίσως και από τη δική σου. Δηλαδή στεναχώρια, πίκρα. Και δεν καταλαβαίνει γιατί έφερε αυτή την καταστροφή σε σχέση με εσάς τους δύο. Αλλά αυτή η περίοδος τελειώνει οριστικά. Δηλαδή αυτή η προδοσία δεν μπορεί να επαναληφθεί. Και με τα 5 ξύφη, αυτό που λέει είναι, και αυτό μας το έχει πει πολλές φορές, θυσιαστήκαμε λοιπόν ο κρεμασμένος, για ποιο λόγο? Τζάμπα.
με τα 5 ξύφη. Χάσαμε την αξιοπρέπειά μας, αποκτήσαμε εχθρική στάση μεταξύ μας μέσω προδοσιών, συγκρουστήκαμε ανελαίητα. Για ποιο λόγο? Το κάνει στον εαυτό του, το ρωτάει. Άδικα. Δεν υπήρχε λόγος ουσιαστικός. Άρα θα πω αυτό που λέω πάντα, ότι η κακή ενέργεια κάποιων ανθρώπων έφεραν αυτά τα αποτελέσματα, που ούτε εσείς τα θέλετε ούτε αυτός. Τα ανακαλύψατε όμως εσείς τώρα. Τα παιχνίδια που είχαν παιχτεί από αυτή την οικογένεια, κοινότητα, τα παιχνίδια που είχαν παιχτεί, εσείς τα νιώσατε και λίγο πριν παιχτούνε. Είναι σαν να μου λέτε εδώ πέρα ότι τα νιώθατε εσείς ότι πρόκειται να γίνει κάτι. Δεν μπορέσατε να γλιτώσετε, κάτι σας κλέψανε και εδώ πέρα είναι ο άνθρωπός σας στην ουσία. Δεν μπορούσατε να γλιτώσετε. Βλέπατε μια απάτη. Ίσως αυτό το άτομο απίστησε κιόλας. Γιατί βλέπουμε και, όπως σου είπα, λίγο μια λατρεία με τα χρήματα, με την καλή ζωή και όλα αυτά, να κάνει μια επίδειξη αυτό το άτομο καλής ζωής. Αλλά πολλά τα λόγια που μιλάμε τώρα σε φθονούσαν τόσο πολύ. Μιλάμε για κουτσομπόλιο, όχι χαζομάρες. Και συνέχεια το όνομά σου, το όνομά σου, το όνομά σου. Να σε φθονούν, να μιλάνε αρνητικά. Να δημιουργούν συνέχεια προβλήματα, εντάσεις. Δηλαδή μόλις έβλεπαν αυτόν τον άνθρωπο να μαλακώνει λίγο, αυτοί ξανά. Πυριμπύρι, πυριμπύρι. Δεν τον άφηναν αυτόν τον άνθρωπο σε ησυχία, σε ηρεμία. Μάλιστα. Αυτός όμως ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι με έναν τρόπο δεν περίμενε να φτάσουν τα πράγματα εδώ που φτάσανε. Περίμενε να τελειώσουν πιο ομαλά, όχι να τελειώσει η σχέση σας, κάπως να τους συνεφέρει πιο απαλά. Εδώ τράβηξε παραπάνω από όσο περίμενε αυτός. Είναι σαν να έκανε έναν χωρισμό εσκεμμένα για να το βουλώσουν κάποιοι, να τους κλείσουν το στόμα τους, να ηρεμήσουν, σαν να ζητούσε χρόνο και να σε έβγαλε από τη ζωή του με πολύ πόνο, αλλά για να έχει ένα μελλοντικό αποτέλεσμα και να μην περίμενε ότι θα κρατήσει τόσο πολύ, γιατί και εσύ και η δική σου στάση ήταν, πώς το λένε, δεν την περίμενε. Περίμενε ότι θα τρέχεις, θα παρακαλάς και τέτοια. Εδώ δεν παρακάλεσες καθόλου. Οργανωνόσουν εσύ. Εσύ έκανες καλά ό,τι έκανες, είπες θα θυσιαστώ, με θυσίασαν, το κατάλαβες τώρα ότι έγινε μια θυσία. Κοίταξε, και αυτοί θα νιώσουν ενοχές για όλα αυτά τα αρνητικά που είπαν. Βέβαια, αυτοί οι άνθρωποι υπολόγιζαν, ίσως και με μαγεία, να κάνουν πράγματα πάνω σας και μπορεί να έκαναν κάποιοι. Τώρα μαγεία, εντάξει, κάνανε ξόρκι και τέτοια, τέλος πάντων, χρησιμοποίησαν τέτοια ζητήματα εδώ πέρα, λέει. Ασχολήθηκε κάποιος εδώ και ασχολήθηκε επιθετικά. Νομίζω η γυναίκα του γιου, κάτι τέτοιο. Αν υπάρχει μια τέτοια ιστορία, ή αν έχει αδερφό, η γυναίκα του αδερφού. Κατάλαβες τώρα, μια τέτοια ενέργεια έχουν αυτοί. Κόρη που έχει έναν σύζυγο, η κόρη του δηλαδή. Ξέρεις, μια γυναίκα που είναι έτσι πολύ κοντά. Το θέμα ποιο είναι τώρα, ότι μας λέει αυτός ότι έκανα ό,τι έκανα με ενθερμό και σε καταπάτησα, είπαμε, την αξιοπρέπεια. Ενθερμό όμως. Εδώ πέρα λέει ότι δεν είχε τη λογική όταν έγινε όλο αυτό. Και ήταν ένας χωρισμός γεμάτο εγωισμό και από τους δυο σας. Τώρα τα θέματα έχουν να κάνουν ως εξής. Αυτή τη στιγμή κοπάζουν τα νεύρα και βλέπουμε τις μεγάλες πιθανότητες της επανασύνδεσης. Πολύ μεγάλες οι πιθανότητες, γιατί σου λέω, δεν μπήκατε τυχαία σε στάσιμη ενέργεια. Ο κρεμασμένος είναι, είπαμε, μια περίοδος απαραίτητης αναμονής για να γίνει η πνευματική ορίμανση. Αυτό είναι το καρμικό. Ότι
επιτέλους είδες μέσα από μένα τον εαυτό σου και τον διορθώνεις. Γιατί και εσύ το ίδιο κάνεις σε σχέση με αυτόν και αυτός το ίδιο σε σχέση με σένα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν διαβάζει τώρα το καθρέφτισμά του, δηλαδή αυτό που μας είπε ότι έχει κατανοήσει τι, πώς και γιατί. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν βγαίνουν τώρα σιγά σιγά βγαίνετε από τη μοναξιά και η σιωπή που είχατε τόσο καιρό θα σπάσει μεταξύ σας που είχατε και θα αρχίσετε σιγά σιγά να συζητάτε για ένα μέλλον και θα πείτε πόσο άχαρο ήταν αυτό για εσάς τους δύο. Και οι δυο σας λοιπόν σήμερα μπορεί να δείχνετε, είπαμε ότι είστε με 100 άτομα, αλλά δείχνει ότι και οι δυο σας έχετε μια φάση απομόνωσης που περνάτε. Έχετε 5 λεπτά μόνοι σας, 10 λεπτά μόνοι σας, δεν ξέρω, και οι δυο περνάτε λίγο μια φάση μοναξιάς, μια φάση εσωστρέφειας, γιατί τώρα επειδή κατανοείτε ακριβώς τι έγινε, σε αυτή τη φάση τώρα που βρίσκεστε, δεν θέλετε να φύγετε από αυτή την ιστορία, θέλετε να το πιστέψετε τόσο πολύ και απ' την άλλη λίγο φοβάστε εδώ με τα 8 κύπελα, μήπως όλο αυτό είναι μια ευχή σας που δεν θα γίνει και κάπου σας αγχώνει εδώ. Αλλά εσείς που έχετε βρει το ανώτερο νόημα, δηλαδή καταλάβατε ποια ήταν η μάχη ακριβώς, δεν νομίζω να έχετε αυτή την εντύπωση. Οι υπόλοιποι θέλουν λίγο χρόνο, έτσι, αλλά εσείς που το έχετε αντιληφθεί ότι παλεύετε, δείχνει ότι είστε σε πολύ κοντινή ενέργεια, γιατί μου έβγαλε τις 7 ράβδους που σου είπα ότι είναι κάρτα που πάμε προς το τέλος, έτσι. Προσπαθεί να ισορροπήσει αυτό το άτομο, έχει παραδοθεί και αυτός, δηλαδή και αυτός είναι πάρα πολύ κουρασμένος, πάρα πολύ κουρασμένος και παρόλο ότι είναι τόσο κουρασμένος, αυτό που σκέφτεται είναι να έρθει να πάρει, είπαμε, τον πόνο που σου έχει ο ίδιος, προκαλέσει. Θέλει να τα βρείτε, θέλει να βρείτε ειρήνη και βασανίζεται απίστευτα. Τώρα έχει στόχους. Ο αυτοκράτορας έχει στόχους και τι κάνει αυτός, ενεργεί λίγο ξαφνικά, παρορμητικά, παθιασμένα. Θα σε διεκδικήσει παθιασμένα αυτός. Παθιασμένα, όπως τα ακούς. Δεν θα προλαβαίνεις. Δεν θα προλάβεις να του αρνηθείς αρχικά, γιατί ο τρόπος που θα σε διεκδικήσει θα σου αρέσει αρκετά. Άρα τι θα έχουμε τώρα το μήνα Αύγουστο, υπερβολική ανησυχία. Γιατί θα νιώθουμε ότι κάτι είναι να γίνει και δεν θα ξέρουμε τι. Ξέρουμε ότι είναι η επανασύνδεση, αλλά ρε παιδί μου, ξέρεις τώρα, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ένα άγχος θα υπάρχει εδώ. Και το άλλο το σημαντικό είναι ότι έρχεται να πάρει τα 10 ξύφια από πάνω σου, να σε ελευθερώσει από πολύ μεγάλο βάρος. Δηλαδή, εκεί που όλα πήγαιναν λάθος, ξαφνικά όλα θα πηγαίνουν καλά. Καλά, όχι για πάντα, η ζωή είπαμε έχει πολλά σκαμπανεβάσματα, αλλά κατάλαβες θα είναι λίγο στο περισσότερο κομμάτι, θα είναι περίεργα. Τέλος πάντων. Τι θέλω να πω, περίμενε με. Ναι, υπότις πεντάκτηνων, αυτός είναι ο φύλακας άγγελός σου, δηλαδή τι λέει ο φύλακας άγγελός σου εδώ, εγώ λέει σε προστατεύω. Μη φοβάσαι εδώ το διόλι, μην το φοβάσαι καθόλου. Σε έχω εκπαιδεύσει, πρώτα εκπαιδεύτηκες εσύ και μετά το αγόρι, είπαμε, έτσι. Το τι λέει εδώ, φύλακας άγγελός σου. Εκεί είναι και 1:11 η ώρα που κάνω αυτό το βίντεο ακριβώς τώρα. Τι λέει ο φύλακας άγγελός σου, ότι εγώ σε προστατεύω ό,τι και να γίνει, ό,τι έχεις εισπράξει από κακή ενέργεια. Τώρα μπαίνω μπροστά. Έχω στείλει, λέει, και τους βοηθούς μου, βλέπεις. Ζήτησες, είπαμε, από το φύλακα αγγελό σου εδώ, το βλέπεις. Έστειλε τους δικούς του αντιπροσώπους για να στο αγόρι σου. Το αγόρι σου γι' αυτό περνάει τόσες ενοχές εδώ. Χαμός γίνεται στη ζωή, στο μυαλό του. Έχει παραδοθεί πλήρως από τις ενοχές. Είπαμε, έχει εξουθεωθεί επίσης. Μάλιστα.
Νευριάζει γιατί είπαμε μίλησε πολλοί κόσμος για σένα, λόγια, πολλά λόγια. Και ίσως νευριάζει γιατί δεν πήρε θέση. Και καλά κάνει που νευριάζει γιατί δεν πήρε θέση. Μάλιστα. Οκ. Για να δούμε. Είπαμε, έρχεται αυτό το άτομο. Έρχεται. Οπα. Καλέ, φεύγουν οι κάρτες, παιδί μου. Ενέργεια του Σκορπιού, ναι, έρχεται αλλαγμένος και με τον ακόλουθο, πολύ ωραία, άσος ξυφών, ο ήλιος εδώ. Κοίτα, έρχεται πραγματικά, προσδοκά να αλλάξουν τα πράγματα μεταξύ σας. Έρχεται μεταμορφωμένος με τον ήλιο, ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Η βασίλισσα νερού εδώ περιμένει να δει τον αγαπημένο της, που αυτός έρχεται ως βασιλιάς ξυφών εδώ. Έρχεται ως βασιλιάς ξυφών και ως υπότης ράβδων. Τι να κάνει? Ναι, αντιμετωπίζετε το διαβολάκι και οι δυο σας. Μάλιστα, πολύ ωραία αρέσει, τι ωραία ενέργεια. Και σου ζητάει μια ευκαιρία. Βλέπεις, επιμένουν οι κάρτες το ίδιο. Επιμένουν οι κάρτες το ίδιο. Σου ζητάει μια ευκαιρία. Στην αγάπη. Άσος κυπέλων. Και ο Ιεροφάντης εδώ. Εντάξει. Και ο Ιεροφάντης πάνω στον ήλιο είναι αυτός που βοηθά. Νάτικη βασίλισσα πεντάκτηνο. Τέλος πάντων, ο Ιεροφάντης είναι αυτός που βοηθά εδώ. Έχει βοηθήσει. Τι έχει βοηθήσει, δεν ξέρω αν είχατε γάμο, το είχα πει και πριν, ο Ιεροφάντης βγήκε εδώ, ο Ιεροφάντης βγήκε και εδώ. Στο κέντρο είναι ο άσος των κυπέλων, η κούπα της αγάπης. Βλέπεις ότι έρχεται πολύ ώριμος, με τον βασιλιά ξυφών, καθαρό μυαλό, με δύο άσους σου ζητάει την ευκαιρία στην αγάπη. Εδώ μας είπε, βλέπεις πέφτει πάνω στον Ιεροφάντη το διαβολάκι, που σημαίνει ότι έχει κάνει δουλειά. Ο πνευματικός σου αν πήγες. Και τι μας λέει με λίγα λόγια? Έρχεται αλλαγμένος. Μεταμορφωμένος, έκλεισε ο κύκλος, ο παρελθοντικός κύκλος, ο κακός κύκλος έκλεισε. Και επίσης, πρόσεξε, μπορεί να πήρε στα χέρια του αυτός ο άνθρωπος τον εαυτό του, τον ίδιο, δηλαδή εμπόδιο να ήταν το ίδιο το άτομο, οι εθισμοί που μπορεί να είχε στο παρελθόν. Αυτό είναι το διαβολάκι, καταλαβες. Αυτοί οι εθισμοί λοιπόν πήρε τα πράγματα στα χέρια του και τους ξεπερνά, δουλεύοντας πάρα πολύ καλά τον εαυτό του. Έχουμε και αυτή την πληροφορία εδώ. Πάρα πολύ. Λέει για ένα καμένο εγκέφαλο στο παρελθόν. Δεν μπορούσε να σκεφτεί και θυσίασε φυσικά την αγάπη. Και εσύ περίμενες εδώ πολύ καιρό. Μπορεί και χρόνια. Μάλιστα. Ωραία, εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype. Απ' την άλλη δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που θα ανέβει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα, συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε και στο Facebook τα Romania Destiny, στελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι λοιπόν πάντα η αγάπη κερδίζει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αρκεί να είναι ο στόχος μας η αγάπη, το κακό. Θα διαλέξεις, εγώ δεν πω διάλεξε αυτό ή το άλλο. Εσύ θα διαλέξεις, αλλά ό,τι και να διαλέξεις θα σου πω, μπορεί να υπάρχει ένα σταμάτημα, μπορεί να γίνονται διάφορα γύρω σου, αλλά η αγάπη θα κερδίσει, θέλει δεν θέλει κάποιος. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.